Το σημερινό βίντεο έχει να κάνει με τις τεχνικές αυτοάμυνας που έχω διδαχθεί από το 1984 που ξεκίνησα τις προπονήσεις. Δηλαδή η βάση του είναι το Okinawa Karate της εποχής του Βασίλη Ζαχόπουλου. Περνώντας τα χρόνια στη Θεσσαλονίκη, κάνοντας μια παρέμβαση μέσα μετά το Okinawa Karate στις αρχές, τα πρώτα χρόνια του Jiu-Jitsu από τον δάσκαλο του Ζαχόπουλο και τον Γιώργο του Ζαδιώτη, και περνώντας παραπέρα μετά στο Παγκράτιο, ή μάλλον παράλληλα περπατώντας στο Παγκράτιο με τον Λάζαρο του Σαββίδη και τον Παναγιώτη του Κουτρούμπα. Κάποια από αυτά, μάλλον όλα από αυτά, χρησιμοποιούνται αυτή την εποχή σε όλες τις παρουσιάσεις αθλημάτων Jiu-Jitsu, Karate, Παγκρατίου. Κάποια με κραυγές, κάποια χωρίς κραυγές. Η πρόθεση είναι να γίνουν σε αργό ρυθμό για να χρησιμοποιηθούν το βίντεο ως εκμάθηση για τους αθλητές του συλλόγου, κατά κύριο λόγο έφηβους και νέους και παιδιά, και απάνω σε αυτό να έχουμε την εξεταστική ύλη που θα χρησιμοποιήσουμε σε διάφορες τάξεις μετά και στο hand to hand και σε ανάλογα συστήματα. Γράφτε. Αργά πάμε τσέλες. Πάμε. Πάμε. Πάμε.